Να ξεκινήσουμε λίγο με την εστίαση. Το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται είναι θετικό. Τα πήγαν περίφημα το καλοκαίρι, τα πήγαν περίφημα κατά τη διάρκεια της παραμονής των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Ωστόσο, έχουν να αντιμετωπίσουν οι άνθρωποι εκεί, οι επαγγελματίες, την ενεργειακή κρίση, την αύξηση σε πρώτες ύλες. Κατ' επέκταση, η τιμή του καφέ, για παράδειγμα, ενός ελληνικού, ενός φρέντο εσπρέσο, έχει αυξηθεί την τελευταία διετία. Και σύμφωνα με εκτιμήσεις επαγγελματιών, θα μας τα πούν σε λίγα δευτερόλεπτα καλύτερα εκείνοι, θα αυξηθεί τιμή ακόμα περισσότερο το 2023. Έτσι δείχνουν τα δεδομένα. Έχουμε κάποια παραδείγματα, κοιτάξτε λίγο. Καφές από χρυσάφι. Υπερβολή ο τίτλος, αλλά θέλουμε να δώσουμε λίγο την εικόνα της διαμόρφωσης των τιμών. Δεκέμβρης 22 ισχύουν και σήμερα αυτές τις τιμές στο Ηράκλειο για ένα φρέντο εσπρέσο. Από 1,80 έως και 2,30, στα Χανιά 2,5 ευρώ, στο Ρέθινο 2,30, προσέξτε, η μέση τιμή, και στον Άγιο Νικόλα από 1,80 έως 2. Την ίδια ώρα, προσέξτε, γυρίσαμε λίγο το χρόνο πίσω, ένα χρόνο περίπου πίσω, 2001 Δεκέμβριο, στο Ηράκλειο 1,5 με 2 ευρώ, στα Χανιά 2 ευρώ, στο Ρέθιμνο 2 ευρώ και στον Άγιο Νικόλαο 1,60 έως και 1,80. Το βασικό συμπέρασμα είναι ότι η τιμή στον καφέ έχει αυξηθεί από 20 λεπτά έως 30 λεπτά η μέση τιμή και στις 4 περιφερειακές ενότητες. Θέλω να πάμε στον κύριο Μανώλη Μιχελαράκη, τον πρόεδρο του Σωματείου Καφέ Εστίασης Ιερά Πέτρας. Πώς είστε, κύριε Μιχελαράκη, καλή χρονιά. Καλησπέρα σας, καλή χρονιά, υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο εύχομαι. Βλέπουμε ότι το γενικότερο σκηνικό ανατιμήσεων έχει προκαλέσει και την αύξηση στην τιμή της τιμής του καφέ. Το επιβεβαιώνετε, φαντάζομαι. Βέβαια, το επιβεβαιώνουμε. Υπήρχε ένα ρεπορτάζ από ένα μεγάλο κανάλι της Αθήνας. Όντως, οι τιμές που αναφέρετε πριν είναι για τιμές take away και delivery. Να φανταστείτε ότι σε αυτό το κόστος τον τελευταίο χρόνο έχει συντελέσει πάρα πολύ και το κόστος του πλαστικού, το καπάκι και το ποτήρι, τα 0,5 λεπτά, το ένα και το άλλο, συνολικά 10 λεπτά ουσιαστικά έχει ανεβάσει το κόστος το 10 λεπτά το κράτος. Οι αυξήσεις, να φανταστείτε ότι τα δύο τελευταία χρόνια από την απαγόρευση από το πλαστικό καλαμάκι στο χάρτινο, να φανταστείτε ότι τα 1000 καλαμάκια πλαστικό τα παίρναμε 2 ευρώ συν ΦΠΑ και τώρα κάνουν 10 ευρώ τα χάρτινα τα 500. Έχουν σε κάποιες περιπτώσεις μπορείς να βρεις και λίγο πιο φθηνά χάρτινα καλαμάκια, αλλά είναι κακής ποιότητας και το καταλαβαίνετε από τη στιγμή που λιώνει το καλαμάκι και υπάρχει πρόβλημα. Και πάρα πολλοί πελάτες δεν τους αρέσει το χάρτινο καλαμάκι, οπότε πλέγουν. Προσπαθούν να βρουν κάποια άλλη λύση ή να βρουν τα παράνομα που λένε τα πλαστικά. Υπάρχει μεγάλη αύξηση στο κόστος ενέργειας, πάρα πολύ μεγάλη αύξηση στον καφέ σαν πρώτη ύλη, διότι πέρσι υπήρχε ξηρασία στη Βραζιλία και μειώθηκε πάρα πολύ η παραγωγή. Όπως καταλάβετε, η Βραζιλία είναι σχεδόν η μισή παραγωγή παγκοσμίως του καφέ προέρχεται από τη Βραζιλία. Οπότε στην περσινή ξηρασία βοήθησε να αυξηθεί η τιμή. Έχουν αυξηθεί με τη μεταφορά. Το γνωρίζετε πολύ καλά, το κοντέινερ έκανε 1.500-2.000 ευρώ να έρθει από μια άλλη περιοχή του πλανήτη στην Ευρώπη. Πλέον το κόστος του κοντέινερ έχει περάσει τα 10.000 ευρώ. Βάζουμε την αύξηση του ρεύματος. Υπάρχει αύξηση τρεις φορές του κατώτατου μισθού, οπότε καταλαβαίνετε ότι ανεβαίνει το κόστος της επιχείρησης και για τον εργαζόμενο, αλλά και το κόστος το μη μισθωτό, για τις ασφαλικές φορές. Έχουν ανεβεί, αν πιάσουμε συνολικά σε μια καφετέρια, το τυρί έχει περάσει η αύξησή του το 300% και από ό,τι ακούμε από τους προμηθευτές. Αυτό σημαίνει ότι και το 23 πιθανότατα, ειδικά το πρώτο εξάμηνο, θα υπάρξει περαιτέρω αύξηση. Οι εταιρείες καφέ μας έχουν ενημερώσει ότι θα υπάρξει μια αύξηση του καφέ γύρω στο Φλεβάρι. Υπολογίζουν να μας ενημερώσουν εκεί μετά τη χορέκα που γίνεται κάθε χρόνο αρχές του Φλεβάρι. Ναι. Κάπου εκεί το υπολογίζουν ότι μετά θα υπάρξει καινούργια αύξηση στον καφέ σαν πρώτη ύλη. Υπάρχει. Εμείς να πούμε. Σαν πρώτη ύλη, που σημαίνει ότι πιθανότατα ίσως απορροφηθεί από εσάς η όποια αύξηση καταγραφεί. Κοιτάξτε να δείτε. Ή θα είναι δύσκολο. Να πούμε ότι ο καφές π.χ. στην Ιερά Πέτρα είχε 2 ευρώ το take away από το 2010. Από το 2010 είχαμε ένα πολύ μικρό ΦΠΑ για τον καφέ. Έχουν αλλάξει 3 με 4 φορές το ΦΠΑ. Η τιμή παρέμεινε μέχρι και πέρσι στην ίδια τιμή, 2 ευρώ.
Το 2.30 είναι 10 λεπτά το κόστος που είπαμε από το κράτος και 20 λεπτά για όλες αυτές τις αυξήσεις. Προσπαθούμε με νύχια και με δόντια όλες τις επιχειρήσεις είτε πρόκειται για καφέ είτε για σουβλατζίδικα, για το οτιδήποτε, να κρατήσουν τιμές σταθερές, γιατί και ο κόσμος ζορίζεται, οπότε μειώνεται η καταναλωτική δύναμη του κόσμου. Αλλά πρέπει και οι επιχειρήσεις να κοιτάξουν το κέρδος, γιατί χωρίς κέρδος δεν μπορούν να επιβιώσουν. Γκρίνια υπάρχει από τους καταναλωτές. Βέβαια, και είναι θεμητό να υπάρχει γκρίνια όταν βλέπουν γύρω να κρυβαίνουν τα πάντα. Αλλά πρέπει να καταλάβουν και αυτοί, όπως πάνε στο σούπερ μάρκετ και βλέπουν ότι αλλάζει, κάθε εβδομάδα αλλάζει το καλάθι ή γίνεται ακριβότερο. Από εκεί ψωνίζουμε κι εμείς. Δεν ψωνίζουμε από κάπου αλλού, τα παίρνουμε για τιμή. Γιατί φανταστείτε ότι η ζάχαρη πριν ένα χρόνο είχε 68 λεπτά και έχει περάσει το 1,20 τώρα. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Μιχελαδάκη. Εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Υγεία να έχουμε και όλα. Και όλοι μαζί θα το παλέψουμε για ό,τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.